Δεν είναι όλα πως νομίζεις, εδώ κάτω μοιρασμένα. Δεν είναι όλα, δεν είναι όλα, δεν είναι όλα μοιρασμένα. Μαζί που μας φροντίζεις, στα πρόβατα σφαγμένα. Στείλε μου αν θέλεις λίγη. Μόνο λίγη το ήταν δικαιοσύνη και για μένα. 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 Μαζί που μας φροντίζεις, στα πρόβατα σφαγμένα. Στείλε μου αν θέλεις λίγη. Μόνο λίγη το ήταν δικαιοσύνη και για μένα. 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 Σας την έσπασα, τι κανάλι θα σας πω. Μόνο λίγη το ήταν δικαιοσύνη και για μένα. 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 Δικαιοσύνη και για μένα. Μόνο λίγη το ήταν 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 δικαιοσύνη και για μένα. Στη σημερινή εκδήλωση παρουσίασης του υποψήφιου δημάρχου της παράταξής μας «Αλληλεγγύη η δύναμή μας». Αγαπητοί φίλοι, θεωρούμε ότι η σημερινή εκδήλωση θα αποτελέσει το ξεκίνημα για μια ενιαία κίνηση πάλης ανατροπής των μνημονιακών πολιτικών που έχουν φέρει τη χώρα μας σε αυτή την κατάσταση. Μαζί λοιπόν θα πρέπει να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική
και η συμμετοχή σας σε αυτή την πάλη την κοινή είναι απαραίτητη και αναγκαία. Στη σημερινή εκδήλωσή μας παρευρίσκονται βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ της Β' Αθηνών, όπως είναι η Λίλα Καφαντάρη, ο Πάνος Κουρουκλής, ο Αλέξης Μητρόπουλος, βουλευτές οι οποίοι δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν και μας στέλνουν χαιρετισμό, όπως είναι ο Ευρωβουλευτής και Δημότης μας Νίκος Κουντής, ο οποίος χαιρετίζει την εκδήλωσή μας με τον κάτωθι χαιρετισμό. Η επίσκεψη της επίσημης αντιπροσωπείας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που ελέγχει τα πεπραγμένα της Τρόικα στην Ελλάδα, μέλος της οποίας είμαι και εγώ, δεν μου επιτρέπει να είμαι σήμερα στη συγκέντρωση. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο συνδυασμό μας, με επικεφαλή στον Γιώργο Κομματά, για να αντιμετωπιστούν με την ενεργή συμμετοχή των δημοτών τόσο τα προβλήματα της πόλης μας, όσο και γενικότερα της τοπικής αυτοδιοίκησης που έχουν δημιουργηθεί από τις ακολουθούμενες μνημονιακές νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Νικόλαος Κουντής, Ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και Δημότης των Αγίων Αναργύρων. Επίσης χαιρετίζει την εκδήλωσή μας και ο βουλευτής της Β' Αθήνας, Πάνος Κουρλέτης, εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Φίλες και φίλοι, οι τοπικές εκλογές του Μαΐου είναι ιδιαίτερα κρίσιμες στην πάλη του λαού μας για την ανατροπή των μνημονιακών πολιτικών που έχουν επιφέρει τόσα δεινά στον τόπο μας. Η συνεδρίαση της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης δεν μου επιτρέπει να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Η απόσταση που μας χωρίζει ωστόσο δεν με εμποδίζει να σας εκφράσω την αμέριστη στήριξή μου στον αγώνα που ξεκινάτε. Έναν αγώνα αντιμέτωπο, αντιμνημονιακό και αντικαλλικρατικό. Έναν αγώνα για την τοπική αυτοδιοίκηση, για να γίνουν οι πόλεις μας αναχώματα στις καταστροφικές μνημονιακές πολιτικές της ιδιωτικοποίησης και του ξεπουλήματος των δημοτικών υπηρεσιών. Έναν αγώνα που θα δώσουμε όλοι μαζί, εσείς τους Αγίους Αναργύρους με τον Γιώργο Κομματά και παντού σε όλους τους δήμους και τις περιφέρειες, προκειμένου να βάλουμε όλοι μας και ο καθένας χωριστά το δικό του λιθαράκι για να γίνουν οι δημοτικές εκλογές αυτές η αρχή του τέλους του σαροβαλιασμένου στην τοπική αυτοδιοίκηση, πριν απαλλαγεί οριστικά η χώρα μας από την καταστροφική αυτή κυβέρνηση. Επίσης, στην εκδήλωσή μας παρευρίσκονται η πρώην επικεφαλής της παράταξής μας, Νίκος Χανιώτης, Παναγιώτης Τερζόγλου, Δημήτρης Δημάκος. Επίσης παρευρίσκεται ο υπεύθυνος της Κεντρικής Επιτροπής για την Τοπική Αυτοδιοίκηση, πρώην Δήμαρχος της Κεσαριανής, Τζόκας Σπύρος. Αντιπροσωπεία της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, Κουτσοθοδωρής Θόδωρας και Καπράνης Ζήσης. Επίσης, παρευρίσκονται πολλοί φίλοι από τους Αγίους Αναργύρους και το Καματερό, όπως η Τουλούπα Άννα Αρχιτέκτον, Γαλάνης Βασίλης, υπτάμενος φροντιστής, Καλαράς Παναγιώτης, καρδιολόγος, εκπρόσωπος στην Ομοσπονδία Γιατρών του ΕΟΠΗ, Μπιζάς Θωμάς, μέλος του ΠΟΕΟΤΑ και του Γενικού Συμβουλίου της ΑΔΕΔΗ, Ψήλος Μιχάλης, δημοσιογράφος στο ΑΠΕ και συγγραφέας, Παπαδήμας Χρήστος, δικηγόρος, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος Καματερού, Κυρικλίδης Χάρης, συντονιστής ΣΥΡΙΖΑ Αγίων Αναργύρων Καματερού, Νικολάου Χρυσούλα, Στίκας Χαράλαμπος, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος, Ζουλός Δημήτρης, ορθοπαιδικός, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος, Γκατζέλης Τάσος, πρόεδρος των ΕΒΕ Αγίων Αναργύρων Καματερού, Αντιπροσωπεία Συλλόγου Πελοποννησίων με επικεφαλή
τον Διονύση Παπανδρέου, αντιπρόεδρο. Μποζίκας Γιάννης, πρώην αντιδήμαρχος. Επίσης συμμετέχει η ελληνορωμαϊκή πάλι και ελεύθερη πάλι με αντιπρόεδρο τον κύριο Δημήτρη Κονιτσόπουλο και μαζί του έχει την εθνική ομάδα πάλης με Ολυμπιονίκες. Είναι μαζί μας εδώ. Επίσης είναι ο Καράλης Αντώνης, πρώην γυμνασιάρχης και πρώην δημοτικός σύμβουλος. Μούρτης Κωνσταντίνος, οδοντίατρος, πρώην υποψήφιος δήμαρχος ως ανεξάρτητος και συνεργαζόμενος με το ΚΚΕ. Καραμπάτσος Χρήστος, ψυχίατρος, πρόεδρος της Ελπίδας Αγίων Αναργύρων. Τσιμπουράνης Δημήτρης, αρχιτέκτονας, μαθηματικός, πρώην υποψήφιος με την παράταξη του ΚΚΕ, συγγραφέας. Ζεβόλης Δημήτρης, δικηγόρος, πρώην υποψήφιος σύμβουλος. Πάγκου Ελένη, παθολόγος, πρώην υποψήφια δημοτικός σύμβουλος. Ταουτάκη Αντωνία, δικηγόρος. Και Κατσιμπίγας Άκης, οικονομολόγος. Στην πορεία της εκδήλωσής μας θα ανακοινώσουμε και όπως έχουμε παραβλέψει. Το λόγο θα πάρει ο νυν δημοτικός μας σύμβουλος στο Δήμο Αγίων Αναργύρων Καβατερού, Γιάννης Γκολφινόπουλος. Καλησπέρα σε όλους και όλες και από εμένα. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει λίγο άγχος, αλλά όπως μου είπε και κάποιος φίλος μπαίνοντας, είναι δημιουργικό το άγχος αυτό. Λοιπόν, καλώς σας βρήκαμε και μας βρήκατε. Εύχομαι να έχουμε πάνω απ' όλα μια καλή χρονιά, να είμαστε υγιείς, δυνατοί, ψύχρεμοι και τολμηροί ταυτόχρονα. Να καταφέρουμε να διατηρήσουμε την αυτοπεποίθησή μας. Η ψυχολογία, ξέρετε, είναι το νούμερο 1 για να αντιμετωπίσεις μια κατάσταση. Άμα σπάσεις, άμα λυγίσεις, εκεί είσαι εκτεθειμένος και εκτεθειμένη. Σε αυτό επενδύουν και έως τώρα κυβερνήτες και εξουσιαστές, στο φόβο. Εμείς δεν θα φοβηθούμε όμως, δεν θα λυγίσουμε. Έχουμε ένα ισχυρό πλεονέκτημα. Λοιπόν, την αξία της αλληλεγγύης, της αλληλοβοήθειας, της αλληλοστήριξης. Βηματίζουμε μαζί, βαστάμε η μία την άλλη. Συνεφέρουμε ο ένας τον άλλον. Βαδίζουμε αργά εάν χρειαστεί, αλλά μαζί. Τρέχουμε όταν μας δίνεται η δυνατότητα. Και πάλι μαζί, πάντα μαζί. Μόνο μπροστά, μόνο με αξιοπρέπεια. Ξετυλίγουμε τους πάπυρους της ιστορίας. Γυρνάμε τα γρανάζια της, διεκδικώντας την ελευθερία, τη χειραφέτηση, την ισότητα, τη δικαιοσύνη. Τα θέλουμε όλα για όλους, τίποτα για εμάς. Όπως είχε πει και μια συναγωνίστρια που βρέθηκε στο Μεξικό, μαζί με το κίνημα των Ζαμπατίστας, για όσους το έχουν ακούσει, και βοήθησε μια κοινωνία άλλου τύπου. Όχι σαν αυτές που συνηθίζουμε να έχουμε στο μυαλό μας. Τη βοήθησε να στηθεί, να ορθοποδήσει και να αντέξει ως και σήμερα. Εμείς, στην αλληλεγγύη δύναμή μας, όλοι οι άνθρωποι που την απαρτίζουμε, ως δημοτική κίνηση, δραστηριοποιούμαστε περισσότερο από 10 χρόνια τοπικά. Εγώ προφανώς λίγο λιγότερο. Λοιπόν, 2 διαδρομές. Η μία, αυτή της έξοδος Καματερού, με τον Δημήτρη Δημάκο. Και η δεύτερη, αυτή του Συνασπισμού Πολιτών, με τον Νίκο Χανιώτη αρχικά. Και της απόδρασης μεταβατικά στους Αγίους Αναργύρους. Ο Αλέκος ο Λίτρας, ψυχή αυτής της μετάβασης. Ο Αλέκος ήταν ένα μονοπάτι από μόνος του. Αλέκο, μας έχεις λείψει. 2 διαδρομές που συναντήθηκαν στις τελευταίες εκλογές και συνεχίζουν έως και σήμερα την καθημερινή ενασχόληση με τοπικά αλλά και κεντρικά ζητήματα που καθορίζουν την καθημερινότητα και τις ζωές μας. Αρχικά ο Τάκης Τερζόγλου, σαν επικεφαλής της αλληλεγγύης η δύναμή μας στις εκλογές του 2010, εκλέγεται για πρώτη φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο και μεταφέρει μια άλλη οπτική για τα πράγματα στην αυτοδιοίκηση που δεν υπήρχε ως τώρα, τουλάχιστον μέσα στο τραπέζι του